Εμείς σε μια όμορφη γωνιά της Κρήτης, στην Αγία Γαλήνη, έχουμε καταφέρει να μαζέψουμε και Παναθηναϊκούς και Ολυμπιακούς μαζί και μάλιστα δίπλα-δίπλα τους βλέπουμε εδώ, φορώντας η μεν τα κασκόλ του Παναθηναϊκού, η δε τα κασκόλ του Ολυμπιακού. Και φαντάζομαι ότι δεν τίθεται κανένα θέμα. Θα υπάρξει στοίχημα το βράδυ, ποιος θα κεράσει τους καφέδες ή τις ρακές. Ακούω προβλέψεις για το βράδυ. Παναθηναϊκός. Πόσο? 2-0. Τι πήγες ρε, ωραία. Η Ολυμπιακή. Τα θέλανε. Γιάννη πέντε ρε. Πες Γιάννη πόσο θα πάνε. Οι Ολυμπιακοί δεν απάντησαν. Τι έγινε, έχασαν την λαλιά τους? Το παιδί το είπε, ακούσατε. Λοιπόν, κύριε Φραγκάκη, αν κατεβούμε κάτω στην Άγιο Γεώργιο και θα μας κεράσετε τίποτα, δεν θα φύγουμε έτσι. Ελάτε εσείς και ξάμασε μας. Μας ακούει και ο Μανώλης ο Βογιατζάκης που παρακολουθεί τον ντέρμπι των μικρών. Τα συλλεύει τώρα, τα συλλεύει. Μπράβο. Για πείτε μας και λίγο στην περιοχή γενικά τι γίνεται, ποιοι είναι οι περισσότεροι. Ξέρω ότι προσπαθώ να σας βάλω και λίγο στην ίντρικα, μήπως τσακωθούμε και λίγο. Ολυμπιακοί ή Παναθηναϊκοί? Είμαστε το μεγαλύτερο γαβροχώρι της Ελλάδος. Α, ναι. Το μεγαλύτερο γαβροχώρι. Δεν βλέπω απάντηση από τη δεξιά πλευρά της οθόνης, γι' αυτό. Πώς να δεις, αφού την αλήθεια λέμε. Η αλήθεια είναι αυτή, αλλά κρατάμε τα προσχήματα εκεί πίσω. Εμείς στείλαμε επιτροπή, αυτοί ήρθαν όλοι. Δεν πιστεύω να είναι όπως τότε στο Μουντιάλ στη Νότια Κορέα. Ξέρεις τι γινόταν? Βάζανε εκεί τους Κορεάτες και τους δίνανε με κασκόλ συγκεκριμένων ομάδων για να νομίζουν όλοι ότι έχουν κόσμο. Δεν πιστεύω να είναι fake οι Παναθηναϊκοί. Κάπως έτσι, μεγάλοι Ολυμπιακοί είμαστε, είναι δυνατόν να κάνουμε τέτοια πράγματα. Μάλιστα, τώρα για να μιλήσουμε και λίγο ποδοσφαιρικά, πού πιστεύετε ότι θα κριθεί το ντέρμπι σήμερα, εκτός από την πλάκα και τον χαβαλέ που θα κάνετε εσείς εκεί που θα παρακολουθήσετε το παιχνίδι? Το ντέρμπι πιστεύω ότι θα κριθεί καθαρά από την απόδοση του Ολυμπιακού. Καθαρότατα. Θεωρείς, είναι καλά και θέλει το μάτς πάρα πολύ, θα το πάρει αέρα. Θεωρείς δηλαδή ότι είναι τόσο καλύτερος ποιοτικά ο Ολυμπιακός που θα εξαρτηθεί από αυτόν και ότι δεν έχει τύχει ο Παναθηναϊκός? Πολύ καλύτερος και το μάτς να του στραβώσει, έχει πάγκο να το γυρίσει το μάτς. Μάλιστα, είναι πιο γεμάτος δηλαδή και ποιοτικά. Πέρσι. Αυτό συνέβη και πέρσι βέβαια, αλλά ο Παναθηναϊκός έδειξε πολύ ανώτερο στο περσινό παιχνίδι. Άρα δεν θα παίξει τόσο σημαντικό ρόλο αυτό. Έχουμε και κίνητρο το ρεκόρ, δεν το ξεχνάμε. Αλήθεια είναι αυτό για το 11 στο 11, στα 11 που είχε κάνει η ομάδα του Αλλά Κούκοβιτς. το πες 12 στα 12. Άντε να πιούμε καμιά εκεί. Άντε να πιούμε καμιά εκεί, παιδιά. Να τσουγκρίσουμε κιόλας, άντε. Σας βλέπω κάθεστε όλη την ώρα εκεί πέρα, δεν πίνετε τίποτα. Τι Κρήτη είναι, η Αγία Γαλήνη είναι αυτό. Μέχρι το μάτς όμως τη Σέντρα να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, έτσι. Όχι να βλέπουμε άλλο μάτς στη Σέντρα. Γιατί πολύ Ιράκη βλέπω από τις 2 το μεσημέρι. Ευχόμαστε να γίνει ένα ντέρμπι χωρίς παρατράγουδα. Ωραία, αυτό το ευχόμαστε όλοι. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Εμείς. Να είστε καλά. Να είστε καλά, με την νίκη. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας.